Πάρτε στο Facebook. Βάλτε σκάλα. Πες που είσαι, Άνοιξε πίσω γρήγορα. Δεν θα φέρεις ιδέες τώρα τελευταία στιγμή. Πίσω εδώ στο μικρό. Σας καλωσορίζουμε στο 22ο ποδηλατικό γύρο της Αθήνας. Σε ένα λεπτό δίνουμε την εκκίνηση. Εδώ κοντά μας, 4. Όχι, σε περιμένω. Εδώ, στην Κυριακέστρα. Πρόσεχε. Τώρα έχουμε κάνει ένα. Θέλουμε άλλα 7. Πάμε. Είδες τι ωραία που είναι η Αθήνα. Γιατί? Έχετε αποπλέξει και στο Μωριά. Έλα ρε μάλα, τσεκόλα τώρα. Ο Σιμεωνάκος μας. Μπροστά από το Χίλτον. Ο γύρος είναι αυτή τη στιγμή μπροστά στο Χίλτον. Καλά! Εδώ ήρθα εγώ έλεγα ποδήλατο. Στο Σιμεών. Πόσα χιλιόμετρα θέλουμε ακόμα? Πόσα χιλιόμετρα θέλουμε ακόμα? Τα μισά. Το μετρό λειτουργεί. Και έχω κάνει φόρο 3 φορές. Τώρα είμαστε στο Μέγαρο Μουσικής και προχωράμε για Αμερικανική πρεσβεία. Ο Σιμεών ακάθεκτος συνεχίζει.
Τώρα διασχίζουμε την Αμερικάνικη πρεσβεία και τα συστήματα ασφάλειάς της. Να κάνουμε 4 λίτρα. Πλησιάζουμε τον πύργο Αθηνών για να στρίψουμε στην Αλεξάνδρας. 6, 5,5, 6. Ο επιβλητικός πύργος Αθηνών και το κτίριο της Εθνικής. Και ένα όμορφο happening μας περιμένει στην Αλεξάνδρας. Φτάσαμε στη συμβολή με τη τηλεφόρο Αλεξάνδρας που συστρίβουμε. Και ένα ηλιοφόρος Αλεξάνδρας μπροστά μας. Ήταν η κάμερα του Αλφα. Ναι. Χωρίς τον Αλφα να μας έδωσε. Αναστατωθήκαμε από τα τραπούλα. Έπεσε το 7-7. Αυτός είναι ο Έλβης. Ο Έλβης. Περνάμε τώρα από το κτίριο της Γενικής Ασφάλειας και αριστερά μας το γήπεδο του Παναθηναϊκού. Μισή ώρα κάνεις το βίντεο. Πολύ ώρα. 10 λεπτά. Ναι. Πανέμορφη ημέρα, πολύ καλές και όμορφες στιγμές. Δεν έχει μόνο ποδηλάτες, έχει και skaters. Ομόνια. Αυτή δεν την κάνει, θα πάμε. Και αρχίζει η ευχάριστη διαδρομή χωρίς πετάλι η κατηφόρα της Αλεξάνδρας. Ξεκουράσου! Οι οδηγοί διαμαρτύρονται, αλλά ο ποδηλατικός γύρος είναι πολύ σημαντικός. Και η κατηφόρα, η ευχάριστη κατηφόρα της Αλεξάνδρας συνεχίζεται. Βέβαια, αυτή είναι η πιο ευχάριστη κατηφόρα. Έλα, προχώρα μπροστά. Με ελαφρύ φρενάκι. Ακάθεκτος ο Σιμεών συνεχίζει για τον τερματισμό της μεγάλης διαδρομής στο Ζάπιο. Φτάνουμε στο πεδίο του Άρεως, στο τέρμα της Αλεξάνδρας.
Εκκλησίων. Περνάμε από το μουσείο και συνεχίζουμε προς το Πολυτεχνείο. Και τώρα περνάμε από την πόρτα του Ιστορικού Πολυτεχνείου. Αυτό είναι το ιστορικό Μινιόν όπως κατάντησε, το σύμβολο των παιδικών μας χρόνων. Ο ποδηλατικός γύρος πλησιάζει στο φινάλε του, στην τελική ευθεία που είναι η Πανεπιστημίου ή Σταδίου, θα δούμε. Μια πραγματικά άδεια όμορφη Αθήνα σήμερα για τον ποδηλατικό γύρο. Εδώ είναι η Ομόνια. Στη Σταδίου θα στρίψουμε. Το ξέρω, κάνε λίγο υπομονή, κοντεύουμε. Άμα θες να σταματήσουμε, σταμάτα. Εδώ γίνεται η συνάντηση με τη μικρή διαδρομή. Ναι, βέβαια, το έχω μαζί. Άλλο ένα happening μας περιμένει στην πλατεία Κλαθμόνος. Ο γύρος περνάει μπροστά από την Παλαιά Βουλή, κοντεύει να τελειώσει η Σταδίου. Ο Σιμεών συνεχίζει ακάθεκτος, χωρίς ούτε ένα σταματημό. Και να, η στροφή προς την πλατεία Συντάγματος, λίγο πριν το φινάλε. Χωρίς πεντάλι τώρα. Μπράβο. Ο Σιμεών με πολλές δυνάμεις συνεχίζει για την τελική στροφή στο Ζάπιο. Λίγα μέτρα πριν τον τερματισμό. Και βλέπουμε και τη λειτουργία στην Αγγλικανική Εκκλησία. Έχει τελειώσει. Η St. Paul's. Φτάσαμε. Και να, στο τερματισμό συγχαρητήρια σε όλους. Συγχαρητήρια σε όλους. Μπράβο Σιμεών. Στο τερματισμό χωρίς ούτε ένα δευτερόλεπτο διακοπή. Μια εκπληκτική εμπειρία, μια ωραία ημέρα στην ηλιόλουστη Αθήνα μας, άδεια για τους ποδηλάτες. Κοιτάξτε τι γίνεται. Πάνω από 10.000 ποδηλάτες. Πάμε για να παραλάβουμε τα διπλώματα. Ευχαριστούμε πολύ στο Σιμεών. Εσύ εκεί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συγχαρητήρια Σιμεών. Μια ποδηλατική πανδεσία